λέμε. Η σκηνή λήψη 7 θες να πεις εσύ. Λήψη 1. Πάμε. Το γάμισες όλοι. Εγώ γράφω, Λοιπόν, Χρήστο, έχεις Λοιπόν, Χρήστο, έχεις εργαστεί και στο παρελθόν ως ιδιωτικός detective, ερευνητής. Εννοώ ως detective. Μάλιστα. Ακριβώς σε αυτή την εξέταση θα κρυθεί η επικοινωνιακή σου επάρκεια και η δυνατότητα κατανόησης και παραγωγής προφορικού λόγου. Ωραία. Θα ήθελα τώρα να δεις αυτή τη φωτογραφία και να μου την περιγράψεις. Θέλουν να φάνε. Ωραία, εντάξει, μέχρι εκεί. Το πάνω κομμάτι του κεφαλιού της κάθε σάνα. Εκεί. Ναι. Επίμονα. Πες μου, πώς θα με θες. Μην κονάς το σενάριο σου και το βάζεις μες στο πλάνο. Πες μου, πώς θα θες. Sorry. Πάμε. Πλάνο τρίτε, λήψη τέταρτη. Έχεις εργαστεί στο παρελθόν ως ιδιωτικός detective, Έχουμε ήχο. Όχι. Κάνε μου άλλο βλέμμα. Περίμενε. Πλάνο τρίτο. Λοιπόν, Χρήστο, έχεις εργαστεί. Άμα. Εδώ. Έτσι. Stop. Detective, ναι. 4 χρόνια. Αλβανία. Detective, ναι. 4 χρόνια. Αλβανία. Και εδώ θέλω detective. Αλλά πρώτα δείξει τα ελληνικά μου μιλάω καλά. Κοίτα εμένα γιατί κοιτάς στην κάμερα. Συγγνώμη. Detective, ναι. Detective, ναι. Detective, ναι. 4 χρόνια. Αλβανία. Και εδώ Έχει θέλω. τελεία στο 4 χρόνια. Αλβανία. Ωραία. Detective, ναι. 4 χρόνια. Αλβανία. Ναι. Μάλιστα. Εδώ. Πάμε άλλη μια. Ακριβώς σε αυτή την εξέταση θα κρυθεί η επικοινωνική σου... Ακριβώς σε αυτή την εξέταση θα κρυθεί η επικοινωνιακή σου επάρκεια και η δυνατότητα κατανόησης και παραγωγής προφορικού λόγου. Άνθρωποι θέλουν τρώνε. Άνθρωποι θέλουν τρώνε. Άνθρωποι θέλουν τρώνε. Άνθρωποι θέλουν τρώνε. Σωστά. Πρέπει γρήγορα η σύζυγος, γιατί οι άλλοι θέλουν να... Σωστά. Σωστά. Πρέπει σίγουρα... Σωστά. Πρέπει σίγουρα... Πρέπει γρήγορα. Σωστά. Πρέπει γρήγορα η σύζυγος. Ναι, πάμε λίγο. Σωστά. Πρέπει γρήγορα η... Τι. Σωστά. Πρέπει γρήγορα η σύζυγος. Γιατί οι άλλοι θέλουν φάνε παρατακτική φωνή. Κι άλλο. Και τι φαγητό σερβίρει? Α, αυτό ξέρω. Κοτόπουλο. Μπράβο. Και τι φαγητό σερβίρει? Α, αυτό ξέρω. Κοτόπουλο. Μπράβο. Αυτό ξέρω. Κοτόπουλο. Αυτό ξέρω. Κοτόπουλο. Αυτό ξέρω. Κοτόπουλο. Α, αυτό ξέρω. Κοτόπουλο. Αυτό ξέρω. Κοτόπουλο. Το Α, περίμενε, το Α είναι... Ουα, ναι! Κατάλαβες, το έχω αυτό. Είναι γνώσιμο, ωραία, ναι, μπορώ να σου το πω αυτό. Είναι από τα λίγα που μπορώ να σου τα πω. Α, αυτό ξέρω.
Μα, αυτό ξέρω. Κοτόπουλο. Μα, αυτό ξέρω. Κοτόπουλο. Αυτό ξέρω. Κοτόπουλο. Ξαναπέστε αυτό το γυράδικο. Ένα γύρο. Κοτόπουλο. Κοτόπουλο. Α, αυτό ξέρω. Κοτόπουλο. Πες μία πίτα κοτόπουλο. Μία πίτα κοτόπουλο. Όχι. Κοτόπουλο. Όχι. Για πάμε το κοτόπουλο. Τι κοτόπουλο. Κοτόπουλο. Για πες κοτόπουλο. Κοτόπουλο. Αλβανικά πώς το λέει ο Αλβάνος. Κοτόπουλο. Πάει στο γυράδικο και τι ζητάει. Ένα κοτόπουλο. Έτσι. Κοτόπουλο. Κοτόπουλο. Κατάλαβα. Αχ, Θεούλη μου. Ελληνικά μου καλά. Όχι. Άκου. Αυτές οι φωτογραφίες όχι σημαντικό. Καλό detective σημαντικό. Ξέρω ψάχνω πολλά πράγματα. Σκατά. Βρίσκουν σκατά σε τουαλέτες. Άλλη δουλειά. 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 Άλλη δουλειά, ρε μαλάκα. Γράφω. Βασίλη, πάμε. Τώρα. Ωραίο.